Τι να πούμε τώρα. Λοιπόν, ας μιλήσουμε για τα προβλήματα των ανθρώπων. Αυτά της καθημερινότητας, σοβαρά, υπέρογκα, αβάστακτα, τραγικά πράγματα περνάμε. Είναι τραγικό να μην έχει σήμα το κινητό σου. Είναι τραγικό να έχεις παραγγείλει το συγκεκριμένο iPhone και ο προμηθευτής να μην το έχει φέρει ακόμα. Και έχουν περάσει 3 ολόκληρες μέρες. Πού θα πάει αυτή η κατάσταση? Τι θα κάνω εγώ, κύριε, χωρίς iPhone? Τι θα κάνω? Πού δηλαδή να θέλω να παραγγείλω και ένα iPad? Δηλαδή είναι τραγικά αυτά τα πράγματα. Πού είναι η τεχνολογία? Πού ζούμε τέλος πάντων? Σε ποιο αιώνα? Σε ποιο κράτος? Είναι δυνατόν, κύριε, να μην έχω ατάκα και επιτόπου ένα iPhone? Ένα iPad? Πού ζούμε? Δεν μπορώ να το καταλάβω αυτό. Δεν έχουμε λεφτά. iPhone έχουμε και iPad έχουμε. Έχουμε όλοι ίντερνετ στο σπίτι και δεν μας φτάνει αυτό. Πρέπει να έχουμε, λέει, και στο κινητό ίντερνετ. Γιατί φαντάζεσαι τώρα να βγεις έξω για καφέ και να σε κάνει στο Facebook έτοιμα φιλίας κάποιος ή κάποια και να μην το δεις εκείνη την ώρα, να μην ενημερωθείς, να μην απαντήσεις ναι, σε κάνω φίλο ή όχι. Εδώ έχουμε ξεχάσει να μιλάμε από το τηλέφωνο στο φίλο μας και λέμε τον έχω φίλο στο Facebook. Και μιλάτε ποτέ, λέτε τίποτα, συναντιέστε, πίνετε ένα καφέ? Κάποτε πριν χρόνια, όταν δεν υπήρχαν αυτά εδώ όλα τα κινητά και όλα αυτά εδώ τα μέσα, τα ίντερνετ και τα αυτά, στέλναμε μια κάρτα ευχετήρια, λαμβάναμε μια κάρτα ευχετήρια. Τώρα στην πλατφόρμα αυτού του κινητού μπορείς να επιλέξεις χρόνια πολλά, καλή χρονιά, χρόνια πολλά, καλά γενέθλια, να τα εκατοστήσεις και να το στείλεις σε όσα άτομα θέλεις. Έχουμε ξεμπερδέψει με τις υποχρεώσεις μας. Είπαμε τα χρόνια πολλά στον Κώστα, στον Γιώργο, στην Ελένη που γιόρταζε. Μέχρι εκεί. Και τελικά, αν συναντηθούμε τυχαία στον δρόμο έξω, τι κάνεις? Καλά, καλά, θα τα πούμε, ρε, ναι. Πάρε ένα τηλέφωνο. Πάρε ένα τηλέφωνο. Πάρ' το. Δεν παίρνει κανένας ποτέ. Κανείς. Λεφτά δεν έχουμε, iPhone έχουμε, iPad έχουμε. Πρέπει να έχουμε και πλοηγό στο αυτοκίνητο. Βέβαια. Σου λέει σε ένα μαγαζί στα Λαδάδικα, στη Βίγλα. Πώς θα πας, ρε μας, τώρα για πες μου? Πώς θα πας? Σου λέει στην τάδε οδό. Την ξέρεις? Θα γυρνάς γύρω-γύρω, πού είναι αυτή και από πού θα πάω και από κάτω και από πάνω, ή θα σταματάς περαστικούς και θα ρωτάς? Έχεις λοιπόν το πλοηγό εδώ στο αυτοκίνητο, τάκα τα κουμπάκια και σε δείχνει πού είναι η οδός που ψάχνεις. Και τσουπ, να σε απ' έξω στο μαγαζί. Και σε λέει ο παρακαδόρος, μας τώρα το αυτοκίνητό σου δεν είναι μουράτο, όχι εδώ μπροστά, από πίσω πάντο. Και εσύ τι κάνεις? Τρέξεις από πίσω, το αφήνεις για να μπει στο μαγαζί. Γιατί το μαγαζί θεωρείται in. Λεφτά δεν έχουμε όμως. Έχουμε? Τελικά έχουμε ή δεν έχουμε? Τι γίνεται? Παίρνουμε ένα κινητό, δεν σου λέει κανείς έχει καλή εκπομπή στα κινητό, καλό σήμα εκπομπής ή έχει καλή λήψη, έχει καλό ακουστικό ή πολύ καλό μικρόφωνο. Σου λέει ότι το κινητό που θα πάρεις έχει εκείνο το άλλο, φωτογραφική, βίντεο, MP3, MP4, τώρα της Παναγιάς στα μάτια πάνω, εκτός δεν σου λέει αν είναι καλό σαν τηλέφωνο να μιλήσω και τελικά πώς καταναλώνουμε το χρόνο στο κινητό μας. Ναι ρε, έλα, ρε, δεν σ' ακούω, άλλαξε με, σταμάτα εκεί που είσαι, σταμάτα, τώρα σ' ακούω. Όχι, σε έχασα πάλι, σε έχασα ρε, έλα, ρε, πήγαινε λίγο πιο, λίγο κουνήσου, ναι, σταμάτα. Τώρα σ' ακούω, ναι, λέγε, ναι. Δεν κουνιέμαι εγώ, τι να κουνιέμαι, δεν κουνιέμαι. Εδώ είμαι εγώ, εσύ κουνιέσαι. Έχουμε καταναλώσει τη μισή συνομιλία μας. Αν κουνιέσαι εσύ, αν κουνιέμαι εγώ, αν έχεις σήμα εσύ, αν έχω σήμα εγώ. Αλλά έχουμε κινητή τηλεφωνία, έτσι. Τελικά από τα νεύρα μας το κλείνουμε. Ας έχει τριλέα, άμα θέλει να ξαναπάρει. Δεν είχε σήμα καλό αυτός. Ενώ εμείς είχαμε. Γιατί βλέπεις εδώ, λέει, τις μονάδες. Βρε, έχει, δεν έχει μονάδες, δεν πιάνουν αυτά τα κινητά.
κινητή τηλεφωνία και τρέχεις κατσάρες. Σε λίγο θα είμαστε με σήματα καπνού, γιατί θα έχουμε λεφτά για να το πληρώσουμε αυτό. Τι να πεις? Κινητή τηλεφωνία, iPad, iPhone, ίντερνετ. Που πας χωρίς ίντερνετ, βρε καραγκιόζη? Δεν έχεις ίντερνετ? Είναι δυνατόν να μην έχεις ίντερνετ? Αυτά. Γεια σας.